Καλό μεσημέρι του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων. Ναι. Τώρα, ο Μάικ Πομπέο βρίσκεται ήδη στην Ελλάδα και ο ρόλος των μεγάλων δυνάμεων σε όλη αυτή την ιστορία που έχει ανοίξει σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο είναι κρίσιμος. Θυμόμαστε και την επίσκεψη Λαυρόφ στην Κύπρο, βεβαίως. Το σημαντικό, αν μας επιτρέπετε το σχόλιο, είναι, μάλλον το καθοριστικό, είναι ότι ο κύριος Πομπέο δεν θα περάσει από την Άγκυρα. Προφανώς αυτό είναι ένα μήνυμα από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών προς την Τουρκία. Πολύ περισσότερο αν το συνδυάσουμε και με την επίσκεψη Πομπέο πριν από δύο και κάτι εβδομάδες στην Κύπρο. Σωστό. Και αντίστοιχα το ότι δεν συνδύασε το ταξίδι, ούτε αυτό το ταξίδι με επίσκεψη στην Τουρκία. Στο παρελθόν συνέβαινε το ανάποδο. Υπήρχαν δηλαδή προκάτοχοι του Πομπέου οι οποίοι πήγαιναν στην Τουρκία και δεν πήγαιναν στην Ελλάδα. Και βέβαια ούτε στην Κύπρο. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια θετική ένδειξη. Επίσης είναι θετικό ότι για τις ΗΠΑ η Ελλάδα και η Κύπρος έχουν μια σημαντική αξία σε αυτή την επανατοποθέτηση των Αμερικανών στην περιοχή. Είναι προφανές ότι οι Αμερικανοί θέλουν μια σύμπραξη κρατών στην ευρύτερη περιοχή που θα είναι φύλλα προσκύμενα προς αυτές. Δηλαδή η Ελλάδα, η Κύπρος σε κάποιο βαθμό ασφαλώς, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, το Ισραήλ, επίσης σε κάποιο βαθμό και η Αίγυπτος, προκειμένου να κατοχυρωθούν καλύτερα με αυτόν τον τρόπο τα αμερικανικά συμφέροντα στην περιοχή. Πολλό δε μάλλον από τη στιγμή που οι Αμερικανοί βλέπουν ότι η μεν Ρωσία επανακάμπτει μέσω Συρίας και Λιβύης, η δε Κίνα έχει και αυτή ένα ιδιαίτερο ειδικό ενδιαφέρον για την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου εμπορικού δρόμου για τα προϊόντα της και για την αναβίωση του δρόμου του μεταξύ. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό για τους Αμερικανούς να κάνουν αυτές τις κινήσεις. Ασφαλώς υπάρχει και η ενεργειακή διάσταση, κυρίως σε σχέση με την Αλεξανδρούπολη, όπου βλέπουν οι Αμερικανοί ότι θα μπορούσε και αυτή με κάποιον τρόπο να συμβάλλει, όχι θεαματικά, αλλά να συμβάλλει στην διαφοροποίηση της τροφοδοσίας της ευρωπαϊκής αγοράς σε σχέση με τη Ρωσία. Υπάρχει διάσταση αμυντική. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή ξεκινάει ένα νέο εξοπλιστικό πρόγραμμα, οπότε είναι πολύ λογικό ότι οι Αμερικανοί, όπως και οι Γάλλοι, όπως και άλλοι, ενδιαφέρονται για να πουλήσουν στην Ελλάδα όπλα, φρεγάτες και ούτω καθεξής. Και βέβαια υπάρχει και η διάσταση η εσωτερική των ΗΠΑ, διότι ο πρόεδρος Τραμπ είναι ταυτισμένος με τον Ερντογάν. Το έχουμε δει αυτό σε βιβλία, το έχουμε διαβάσει σε άρθρα, σε αποκαλύψεις που έχουν γίνει. Άρα λοιπόν, επειδή επίκυνται εκλογές στις ΗΠΑ στις 3 Νοεμβρίου, νομίζω ότι ο Πομπέο θέλει με κάποιον τρόπο να καθησυχάσει και να δημιουργήσει έτσι μια αίσθηση στους Ελληνοαμερικανούς, πολλοί εκ των οποίων είναι ψηφοφόροι των Ρεπουμπλικάνων, ότι ναι, δεν θα αλλάξει κάτι ακόμα και αν επανεκλεγεί ο Τραμπ και ότι η αμερικανική πολιτική δεν επηρεάζεται μόνο από τις προσωπικές επιδιώξεις και επιθυμίες του Αμερικανού Πρόεδρου. Ναι, είναι σημαντικό, κύριε Φίλη, να εστιάσουμε στα επόμενα βήματα της Τουρκίας. Σε λίγα 24 ώρα θα έχουμε και τη σύνοδο κορυφής κορονοϊού, αυτή τη φορά επιτρέποντος. Η Τουρκία παρακολουθεί τις εξελίξεις, έχει εκεί εστιασμένη την προσοχή της. Έχει και εκεί εστιασμένη την προσοχή της. Απλώς αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι σε μια κατάσταση που θεωρεί ότι μπορεί να έχει ταυτόχρονα πολλά μέτωπα ανοιχτά. Και βλέπουμε ότι πάει να ανοίξει και ένα μέτωπο στο Κάφκασο, το οποίο, αν και εφόσον δεν αποσοβηθεί γρήγορα μια κρίση μεταξύ Αζερβαϊτζάν-Αρμενίας, θα μπορούσε να τη φέρει σε μια ακόμα αντιπαράθεση ενώ την Τουρκία με τη Ρωσία. Γιατί ο Κάφκασος είναι μια περιοχή ειδικών συμφερόντων για την Μόσχα. Θα το δούμε όμως αυτό πώς θα εξελιχθεί. Εγώ αυτό το οποίο διαπίστωσα χθες είναι ότι όλες οι δυνάμεις συμπεριλαμβανομένης Ρωσίας μίλησαν για την ανάγκη αποκλιμάκωσης. Η μόνη δύναμη η οποία ουσιαστικά είπε προς την πλευρά του Αζερβαϊτζάν προχωρήστε και εμείς εδώ είμαστε, ήταν η Τουρκία. Ναι. Αυτό δείχνει και την αμετροέπεια της τουρκικής ηγεσίας. Από εκεί και πέρα, ασφαλώς και την Τουρκία την απασχολεί το τι συμβαίνει. Με την επίσκεψη Πομπέο, τι θα γίνει πολύ περισσότερο στην Σύνοδο Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι κάτι το οποίο την αφήνει αδιάφορη για την ώρα. Ακόμα και αν η Τουρκία έχει επιλέξει να στραφεί προς την Ανατολή, καταλαβαίνει ότι για την ώρα η οικονομία της δεν αντέχει μία σύγκρουση με τη Δύση. Οπότε θέλει να κλείσει κάποια μέτωπα σε σχέση με τη Δύση. Αυτό που θα έχει να κάνει με την Ελλάδα είναι χαρακτηριστικό. Προφανώς βέβαια θέλει να το κάνει με τους δικούς της όρους, ναι, και αυτό είναι το αγκάθι, αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Πάντως προσπαθεί να δείξει ότι αρχίζει να κλείνει κάποια μέτωπα και να κάνει κάποιους συμβιβασμούς. Πάντως κύριε Φίλη, μιας και αναφερθήκατε στην υπόθεση της τουρκικής
τουρκικής οικονομίας, ότι δεν αντέχει η τουρκική οικονομία για να ανοίξει και άλλα μέτωπα, ο Ταγίπ Ερντογάν, και κατά το παρελθόν δεν ήταν μία ή δύο οι περιπτώσεις πτώχευσης της Τουρκίας που έχουμε δει. Ωστόσο, δεν φάνηκε κάτι ιδιαίτερο να αλλάζει σε σχέση με την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας. Γιατί αυτό φοβόμαστε ότι θα γίνει τώρα? Ελπίζουμε μάλλον θα γίνει τώρα. Όχι, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή τα πράγματα είναι διαφορετικά. Είναι διαφορετικά γιατί πολύ απλά η Τουρκία έχει βρεθεί σε μια πάρα πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση, η οποία δεν σχετίζεται μόνο με την επιδείνωση των. Μάλλον σχετίζεται και με την επιδείνωση των δικτών της οικονομίας και δεν σχετίζεται μόνο με την υποτίμηση του εθνικού νομίσματος. Σίγουρα. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία έχει ανάγκη άμεσης εισρωής ζεστού χρήματος. Το ζεστό χρήμα αυτό δεν μπορεί να προέρχεται εσά ή από το Κατάρ. Η Τουρκία έχει αυτή τη στιγμή άμεσων ξένων επενδύσεων που αυτή τη στιγμή έχουν παγώσει από κάποιες ευρωπαϊκές χώρες. Σωστό είναι αυτό που λέτε, αλλά έτσι όπως το ακούω, επιτρέψτε μου, με προειδεάζει, θα έλεγε κάποιος. Μας προειδεάζει ότι μπορεί να ανταλλάξει αυτή την ανάγκη, αυτή την ικανοποίηση για ζεστό χρήμα μέσα στην οικονομία της, με μια διαφορετική αντιμετώπιση από τους Ευρωπαίους εταίρους. Γιατί γνωρίζουμε ότι και η Γαλλία και η Ιταλία και η Γερμανία και γενικότερα η Ευρώπη έχει οικονομικά συμφέροντα στην Τουρκία μέσα, τα οποία κρατάνε και τις χώρες σε ένα μούδιασμα μακριά από τις κυρώσεις. Θα πρέπει να κάνει όμως κάτι για να το ανταλλάξει αυτό. Αυτή είναι η συζήτηση που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί δηλαδή η Τουρκία να προσελκύσει οικονομικές επενδύσεις, να τις δώσουν οικονομικά κίνητρα χωρίς αυτή να κάνει τίποτα. Το πρόβλημα όμως εδώ για Ελλάδα και Κύπρο είναι ότι υπάρχει η τάση προς μια συναλλακτική σχέση μεταξύ Τουρκίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δεν θα έχει όρους και προϋποθέσεις, δεν θα έχει κάποιο πλαίσιο και σε τελική ανάλυση βλέπουμε τι σημαίνει στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και δεν θα υπάρχουν και εγγύησεις. Αν μου επιτρέπετε, από το 2015 υπάρχει σεισμικό σκάφο τη Τουρκία, το οποίο κόβει βόλτε εντό τη Κυπριακή ΑΟΣ. Από το 2019 το Μάιο έχουμε ερευνητικό, μάλλον έχουμε γεωτρύπανο, το οποίο υποτίθεται ότι κάνει ερευνητικέ γεωτρήσει. Έχουμε μια συστηματική κατάφορη παραβίαση των κυριαρχικών δικαιωμάτων τη Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι κράτο μέλο τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δεν έχει επισύρει συνέπειε και μέτρα από πλευρά Ευρωπαϊκή Ένωση τέτοια για να αναστείλει την τουρκική επιθετικότητα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Σε σχέση με την Ελλάδα, η Τουρκία πράγματι έκανε πίσω στις προϋποθέσεις που έθεσε η Ελλάδα. Αλλά σε σχέση με την Κύπρο, βλέπουμε ότι η Τουρκία κρίνει πως η Κύπρος, για μια σειρά λόγων, είναι, ας το πούμε, ο αδύναμος κρίκος στην ευρωπαϊκή πολιτική. Τι εννοώ αδύναμος κρίκος? Εννοώ ότι επειδή δεν έχει τις δικές της δυνάμεις για να μπορέσει να ανταπεξέλθει των τουρκικών πιέσεων, αναφέρομαι κυρίως στο κομμάτι της άμυνας, η Τουρκία κάνει αυτό το παιχνίδι, το οποίο δυστυχώς έχει καταστεί συνείδηση σε πάρα πολλούς Ευρωπαίους. Και εγώ αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι την Πέμπτη και την Παρασκευή, στη Σύνοδο Κορυφής, κινδυνεύει η Λευκοσία να είναι απομονωμένη για ένα προφανές αίτημα και πολύ λογικό το οποίο θέτει και το οποίο λέει πολύ, πολύ απλά, το ξέρετε καλύτερα από μένα. Μάλιστα. Δεν μπορεί να επιβάλλουμε κυρώσεις στη Λευκορωσία, της οποίας το καθεστώς δεν έγινε δικτατορικό πριν από 1,5 μήνα όταν έγιναν οι τελευταίες εκλογές. Ήταν πάντα δικτατορικό, αλλά σε τελική ανάλυση δεν επηρεάζει άμεσα τα συμφέροντα κάποιου κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα τεκτενόμενα στην Λευκορωσία. Και από την άλλη, να κάνουμε τα στραβά μάτια σε σχέση με την Τουρκία. Φοβούμαι όμως ότι η τάση των Ευρωπαίων αυτή τη στιγμή είναι ότι αφού λύσαμε το μεγάλο πρόβλημα που είναι η Ελλάδα με την Τουρκία, στο μικρότερο από την οπτική των Ευρωπαίων θα πρέπει να βρούμε μια συμβιβαστική λύση. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Φίλη. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά. Είναι ζεστό το κλίμα πάντως. Είναι πολύ θερμό. Βράζει το νερό της Ανατολικής.